Έπρεπε να το ξέρω ότι θα είστε εδώ, καθηγήτρια Δαραΐνα. Τελικά η ασθένεια της Εξεντάρη είναι μεταδοτική. Πάμε για κάνα ψαροκόκαλο. Καλησπέρα, κύριε Κουράκη. Τελικά αληθεύουν οι φήμες Τάσο. Φοβάμαι πως ναι, οι καλές και οι κακές. Και το μούλικο? Το φέρνει ένας συμβασιούχος. Είναι σωστό να εμπιστευτείς το παιδί σε ένα συμβασιούχο του πανεπιστημίου? Φθηνό είναι.